Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ανοίγει σήμερα ένα νέο κεφάλαιο για την εφημερίδα Θεσσαλία, πάντα με τη δική σας συμπαράσταση και στήριξη. Η Θήτα TV είναι πλέον γεγονός. Μέσα από την ιστοσελίδα της θα μπορείτε να μας βλέπετε κάθε Παρασκευή σε αυτήν την εκπομπή και το πρώτο βήμα γίνεται με την εκπομπή Θεσσαλία και Σπορ. Από σήμερα λοιπόν, μέσα από την εκπομπή αυτή θα αναλύουμε όλα τα αθλητικά γεγονότα εν ώψη του αγωνιστικού Σαββατοκύριακου. Το αθλητικό τμήμα της εφημερίδα Θεσσαλίας θα είναι κοντά σας για να σας ενημερώνουν για τις εξελίξεις στα αθλητικά δρόμενα με ρεπορτάζ, ειδήσεις που αφορούν την αθλητική επικαιρότητα. Να παρουσιάσω τους συμπαρουσιαστές εδώ της εκπομπής. Είναι ο Βασίλης ο Κρίσιλας, εκτός συνάδελφος στην εφημερίδα Θεσσαλία, από το αθλητικό τμήμα. Καλησπέρα και από μένα. Καλή επιτυχία. Ευχόμαστε να έχει αυτό το εγχείρημα που κάνει η εφημερίδα Θεσσαλία, που είναι κάτι πρωτοπόρο. Και ο Βασίλης και ο Γιώργος ο Πέγιος. Καλησπέρα και από μένα. Ο Γιώργος ο Πέγιος, ο οποίος ασχολείται κυρίως με το αεραστηνικό ποδόσφαιρο, έμπειρος αθλητικός συντάκτης. Να περάσουμε και να δούμε τα σημερινά θέματα της εκπομπής και να ξεκινήσουμε με την Football League, όπου οι ομάδες του Βόλου, Ολυμπιακός και η Νίκη δίνουν τη δική τους μάχη αυτό το Σαββατοκύριακο με στόχο να πετύχουν αυτό που ξεκίνησαν από την αρχή της χρονιάς, την πολυπόθητη άνοδο στην Super League. Η ομάδα της Νίκης Βόλου θα αγωνιστεί την Κυριακή στις Σέρρες με αντίπαλο τον Εθνικό Γαζόρο, 3 το μεσημέρι το παιχνίδι αυτό, ενώ ο Ολυμπιακός την ίδια μέρα και ώρα, Κυριακή 3 το μεσημέρι, θα παίξει το ΕΑΚ με τον Πανεγιάλιο. Να δούμε πρώτα την καρτέλα με την αγωνιστική κίνηση του τριημέρου για την 22η αγωνιστική. Όπου σήμερα Παρασκευή Αυλαία άνοιξε με το παιχνίδι Πιερικός Βατανιακός στο ντέρμπι της Πιερίας, όπου ο Πιερικός με ένα γκολ του Ιτσου στο 81ο λεπτό πήρε τη νίκη και πήρε βαθιά βαθμολογική ανάσα, καθώς θα δούμε και συνέχεια στη βαθμολογία, ξεφεύγει από τις τελευταίες θέσεις και αφήνει πίσω του 3 ομάδες, τη Δόξα, τον Πιερικό, το Βατανιακό, 4 μάλλον, μαζί με την Αναγέννηση Γιαννιτσών. Το Σάββατο λοιπόν αύριο θα παίξει ο Τύρναβος με τη Ζάκυνθο στις 3 το μεσημέρι, ενώ την Κυριακή έχουμε 3 παιχνίδια, Αναγέννηση Γιαννιτσών, Αναγέννηση Καρδίτσας, με την Αναγέννηση να καίγεται για τους βαθμούς. Υπάρχει το ντέρμπι της Ουράς, όπου η Δόξα Δράμας υποδέχεται την Καβάλα και ο Εθνικός Γαζόρο, όπως είπαμε, θα παίξει με την Νίκη Βόλου. Την Δευτέρα, καθαρά Δευτέρα, έχουμε ακόμα 2 παιχνίδια για τον βόρειο όμιλο της Football League, όπου ο Απόλλων της Καλαμαριάς θα παίξει με τον Αιγινιακό, πολύ μεγάλο παιχνίδι και αυτό, και φυσικά το σπουδαιότερο παιχνίδι της αγωνιστικής είναι αυτό που θα γίνει την Δευτέρα, όπως είπαμε, στις 6 το απόγευμα, όπου η Κέρκυρα, η πρωτοπόρος ομάδα Κέρκυρα, υποδέχεται τον 4ο της κατάταξης Ηρακλή Θεσσαλονίκης, με τις 2 ομάδες να καίγονται για βαθμούς. Να δούμε τώρα τι έγινε στον πρώτο γύρο, στο παιχνίδι της Νίκης Βόλου με τον Εθνικό Γαζόρο, όταν η ομάδα της Νίκης εκείνο το παιχνίδι έχασε τους πρώτους βαθμούς εντός έδρας. 0-0 ήταν εκείνο το παιχνίδι, με τον Εθνικό Γαζόρο να παίζει αμυντικά και να πετυχαίνει το στόχο του να παίρνει το βαθμό της ισοπαλίας. Να δούμε λοιπόν το βίντεο και θα ακούσουμε τον Βασίλη τον Κρίσιλα να μας σχολιάζει εκείνο το παιχνίδι και να θυμηθεί πώς είχε πάει εκείνο το αποτέλεσμα. Ναι, σε εκείνο το παιχνίδι θα λέγαμε η νίκη ήταν η πρώτη φορά που παγιδεύτηκε από την αντίπαλη ομάδα. Είδαμε μια νίκη να μην έχει φαντασία στο παιχνίδι της, να προσκρούει σε ένα ανθρώπινο τείχος που είχε παρατάξει ο Μάκης Κατσαβάκης μπροστά από την εστία του Μέλκα, το τερματοφύλακά του. Κατάφερε να μπλοκάρει τα ατού της νίκης και έτσι μοιραία η νίκη δεν μπορούσε να σκοράρει. Και όταν δεν σκοράρεις, δεν μπορούσε φυσικά να κερδίσεις. Μάλιστα η νίκη απειλήθηκε και σε 2 περιπτώσεις. Μία είναι και στα πλάνα αυτή, στο πρώτο ημίχρονο, τον Αποστολίδης με το πόδι Σωτήρια απέκρουσε ένα τέτα-τέτ. Και είδαμε λοιπόν ότι η νίκη κινδύνεψε ακόμα και με ήττα, καθώς σε τέτοια παιχνίδια καμιά φορά μπορεί να γυρίσει μπούμεραγκ η υπερβολική αισιοδοξία που θα έχει μια ομάδα που είναι το φαβορί. Έτσι λοιπόν η νίκη έμεινε στο 0-0. Βέβαια τότε ήταν ντέρμπι κορυφής, καθώς ο Εθνικός Γαζόρο εκείνη την περίοδο βρισκόταν στην 3η θέση της βαθμολογίας και έχει πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα. Ωστόσο, νομίζω ότι ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο έκανε ζημιά στη νίκη, καθώς δεν είχε μπορέσει να εκμεταλλευτεί τότε την ήττα της Καλαμαριάς. Η νίκη, αν έχει κερδίσει εκείνο το παιχνίδι, θα είχε περάσει μπροστά. Ωστόσο, με την ήττα με τη σοπαλία που έφερε, έμεινε στη 2η θέση. Βασίλη, βλέποντας εκείνο το παιχνίδι, σίγουρα έχουν περάσει πάρα πολλά. Έχει προχωρήσει το πρωτάθλημα και βλέπουμε ότι η αγωνιστική πλέον αυτή είναι ιδιαίτερα κρίσιμη για πολλές ομάδες
Η νίκη Βόλου βγάζει στην ουσία το πιο δύσκολο παιχνίδι αυτό στις ΣΕΡΕΣ με τον Γάζορ, γιατί μετά ακολουθεί ένα βατό πρόγραμμα. Πιστεύεις ότι εάν η νίκη καταφέρει και φύγει με τους βαθμούς της νίκης από τις ΣΕΡΕΣ, θα μπορέσει ακόμα και να χτυπήσει και την πρώτη θέση με προποθέσεις πάντα? Ναι, θεωρώ σημείο κλειδί. Παιχνίδι κλειδί τον αγώνα της Κυριακής. Καθώς εάν η νίκη καταφέρει και πάρει το τρίποντο, είδαμε ότι καθαρά Δευτέρα παίζουν οι ομάδες οι πρωτοπόρες μεταξύ τους. Κέρκυρα με τον Ηρακλή, ο Αιγινειακός δοκιμάζεται στην Καλαμαριά. Έτσι λοιπόν είναι πολύ πιθανό να έχουν απώλειες βαθμών. Εάν η νίκη καταφέρει και πάρει το τρίποντο, τότε θα έχει κάνει ένα πολύ σημαντικό βήμα προς τα μπροστά. Δεν ξέρω αν προλαβαίνει την Κέρκυρα. Θεωρώ πολύ δύσκολο να την προλάβει στην πρώτη θέση. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικό η Κέρκυρα να μην ξεφύγει, να μην έχει μεγάλη απόσταση από τον τέταρτο και να μην μπει με ένα μεγάλο βαθμολογικό μπόνους στα play-off. Ωστόσο, η νίκη θα πρέπει να καταφέρει να πάρει το τρίποντο και για να το πετύχει αυτό χρειάζεται πολύ σωστή τακτική, μυαλό, κυρίως στις σημαίνες φάσεις πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, που η νίκη δεν την είχε στον αγώνα της Ζακίνθου, με συνέπεια να βρίσκεται πολύ νωρίς πίσω στο σκορ και ουσιαστικά να αποτελέσει οδηγός της στο παιχνίδι του κυπέλου. Αν οι δύο μας είχαν ανατηρηθεί στην πρώτη φάση του κυπέλου, η νίκη κερδίσει μέσα στον εθνικό Γαζόρου με 2-1. Χάρη όμως σε ένα γρήγορο γκολ που είχε πετύχει ο Ισαάκ. Αν καταφέρει η νίκη μέσα στα πρώτα 20 λεπτά να κάνει το ίδιο, τότε θα έλεγα ότι θα είναι το μεγάλο φαβορί για το παιχνίδι αυτό. Άλλωστε, η νίκη είναι καλύτερη ομάδα του εθνικού Γαζόρου ποιοτικά, ωστόσο και οι Σεραίοι παίζουν το τελευταίο τους χαρτί για την τετράδα, οπότε θα τα δώσουν και αυτοί όλα για να πάρουν με τη σειρά τους τη νίκη. Και από ό,τι γνωρίζω, Βασίλη, η ομάδα πάει να παίξει χωρίς προβλήματα. Υπάρχουν 3 σημαντικές επιστροφές στον άξονα. Στη μεσαία γραμμή είναι πάρα πολύ δυνατή η νίκη με αυτές τις επιστροφές, θα μας τις πεις. Και δεν υπάρχει άλλο πρόβλημα αγωνιστικό. Ναι, είναι ίσως από τις λίγες φορές που ο Αλέκος Βοσνιάδης έχει μικρό πονοκέφαλο και τα λέμε αυτό γιατί θα λείψει ο Θοδωρής Παπαδόπουλος, ο οποίος βέβαια είναι εδώ και καιρό τραυματίας, είναι ένα πρόβλημα γνωστό στον Αλέκο Βοσνιάδη. Έχει τον Άρη Σουελέδη υγιή, οπότε αυτός θα παίξει αριστερός μπακ. Από εκεί πέρα έχει επιστροφές 3 βασικών παικτών, του Μπρούνο Πινιέιρο, του Πάρη Μπακάλι και του Τζάνα Κασού. Και οι 3 παίκτες παίζουν στην ίδια θέση του αμυντικού μέσου. Έλειψαν στον αγώνα με την Καβάλα. Βέβαια εκεί δεν φάνηκε τόσο το κενό τους. Το κάλυψε καλά ο νεαρός Μπιτσάκος, γιατί βέβαια και η Καβάλα ήταν μια ομάδα που δεν είναι τόσο δυνατή όσο ο εθνικός Γαζόρου. Ωστόσο, μπορώ να πω ότι μετά από αυτές τις επιστροφές ο Αλέκος Βοσνιάδης έχει πολλά βέλη στη φαρέτρα του για το παιχνίδι αυτό. Θεωρώ ότι ο Μπακάλης με τον Πινιέρο έχουν ένα προβάδισμα στην 11η έναντι του Ιβοριανού, ο οποίος δεν ήταν και τόσο καλός στη Ζάκυνθο. Αυτό όμως βέβαια θα το δούμε στην τελευταία στιγμή, θα το αποφασίσει ο προπονητής, καθώς αρίσκεται να κάνει αρκετές εκπλήξεις. Τώρα, μια που είπαμε για επιστροφές, όσον αφορά την 11η, θεωρώ ότι δεν θα έχει πάρα πολλές αλλαγές. Θα δούμε σίγουρα ένα 4-2-3-1, θα εγκαταλειφθεί δηλαδή το 4-1 που έπαιξε η νίκη κόντρα στην Καβάλα και το έπαιξε εξ ανάγκης, καθώς έλειπαν όλοι οι αμυντικοί μέση και έτσι αναγκάστηκε να παίξει έτσι. Τώρα θα δούμε πάλι το γνωστό 4-2-3-1. Τερματοφύλακας θα είναι ο Αποστολίδης, δεξιά στην άμυνα ο Ζουλιώτης, αριστερά ο Σοηλέδης. Γιώτας και Γκότοβος θα είναι κεντρική αμυντική. Στην μεσαία γραμμή, αμυντική χαφ, θεωρώ ότι Πινιέρο, όπως είπα πριν, και ο Μπακάλης έχουν ένα προβάδισμα έναντι του Ακασού. Δεξιά θα επιχειρεί ο Μανουσάκης, αριστερά ο Ισαάκ. Εδώ διεκδικεί μια θέση ο Ιβάν Κέσιτς που ήταν πολύ καλό στον αγώνα με την Καβάλα. Ενώ ο Ανιέτε θα έχει το ρόλο του επιτελικού μέσου και θα κινείται λίγο πίσω από τον Τζιόρα, ο οποίος θα είναι ο σέντερφορ. Μάλιστα. Αυτό είναι το αγωνιστικό κομμάτι. Όμως νομίζω ότι αύριο υπάρχουν και κάποιες άλλες εκδηλώσεις στη νίκη. Και ξεκινάω με την Γενική Συνέλευση, όπου είναι μια σημαντική, μια κρίσιμη Γενική Συνέλευση αυτή που θα διεξαχθεί αύριο στις 6 το απόγευμα σε ξενοδοχείο της πόλης. Ναι, έχει τη δική της σημασία. Δεν ξέρουμε αν θα ληφθούν κάποιες αποφάσεις που θα κρίνουν και το μέλλον της ΠΑΕ. Είναι λίγο νωρίς να το πούμε αυτό. Ωστόσο, είναι σημαντική για τον εξής λόγο. Γιατί ο Ανδρέας Πάτης την προηγούμενη Κυριακή είχε εκφράσει κάποια παράπονα για τη συμμετοχή των φιλάθλων και των φίλων της νίκης γενικά στο εγχείρημα αυτό. Ήταν φυσικά και το μεγάλο πρόστιμο που περιμένει η νίκη να έρθει από την εφορία. Όλα αυτά ήρθαν λίγο να σκιάσουν τον Κιανό Λευκουρανό. Ωστόσο, όμως τώρα τα πράγματα είναι καλύτερα. Και αυτό γιατί μες στη βδομάδα είδαμε πολλοί κόσμος να ανταποκρίνεται στο κάλεσμα του Ανδρέα Πάτση. Σημαντική ήταν η συμβολή των οργανωμένων οπαδών της νίκης, οι οποίοι με κινητοποίησή τους και κυριολεκτικά πόρτα-πόρτα πήγαιναν σε φίλους της ομάδας για να αγοράσουν μετοχές. Αυτό το κατάφεραν. Μέσα στην εβδομάδα η ΠΑΕ Νίκη ανακοίνωσε 470 νέα ονόματα μετόχων μέχρι και την Πέμπτη, μέχρι και χθες Πέμπτη. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα σημαντικός αριθμός. Διανύουμε μια δύσκολη περίοδο. Ο καθένας με το εισιτήριό του προσπαθεί να αγοράσει μια μετοχή. Έστω και μια μετοχή ο καθένας να πήρε, νομίζω ότι είναι σημαντικό και δείχνει ένα κυρίως ηθικά στον Ανδρέα Πάτση ότι είναι κοντά του, γιατί σίγουρα με τα χρήματα αυτά δεν καλύπτεται από κάποιο από τα μεγάλα χρέη που υπάρχει. Ωστόσο, νομίζω ότι ο παδί της νίκης έκανε το καθήκον τους, έχει αλλάξει και η διάθεση του Ανδρέα Πάτση. Λένε ότι είναι πιο ευδιάθετος, βλέπει τώρα ότι τα πράγματα μπορεί να πάνε καλύτερα. Οπότε λοιπόν, αύριο στις 6 στο ξενοδοχείο Ξενία θα γίνει αυτή η Γενική Συνέλευση.
στην οποία θα έχουν δικαίωμα να μετέχουν μόνο οι μέτοχοι. Κανείς άλλος, να το πούμε αυτό για να ξέρει και ο κόσμος, όσοι έχουν αγοράσει μετοχές. Στην αρχή ο κ. Πάτσης θα κάνει μια τοποθέτηση στις 6 το απόγευμα στους δημοσιογράφους. Συνέχεια θα κλείσουν οι πόρτες, οι δημοσιογράφοι θα αποχωρήσουμε και θα γίνει μια κλειστή γενική συνέλευση όπου ίσως να έχουμε και την κατάρτιση του νέου ΔΣ, αυτό θα το δούμε. Θα μιλήσει ο κ. Πάτσης με τους μετόχους και είναι ανοιχτό σε όλες τις προτάσεις όπως έχει πει ο ίδιος. Να σημειώσουμε ότι οι μέτοχοι θα πρέπει να είναι μία ώρα νωρίτερα στο χώρο, 5 ώρα δηλαδή εκεί, για να τηρηθούν οι σωστές διαδικασίες. Φαντάζομαι ο κύριος Πάτσης θα τοποθετηθεί και επίσημα στη Γενική Συνέλευση για το θέμα που έχει να κάνει με το πρόστιμο, με τα χρέη που έχει πάει, έτσι. Ακριβώς. Θα ρωτηθεί και γι' αυτό, γιατί μέχρι τώρα πληροφορίες έχει ο ίδιος, δεν έχει ανακοινωθεί κάτι επίσημα. Είπε ότι υπολογίζει να είναι 3,5 με 4 εκατομμύρια ευρώ, είναι πολύ μεγάλο σίγουρα αυτό το οικονομικό άνοιγμα. Ωστόσο, θα περιμένουμε να δούμε και το τελικό πόρισμα, το επίσημο, για να ξέρουμε γιατί ακριβώς γίνεται. Θα τοποθετηθεί λοιπόν ο κ. Πάτσης και θα πει εάν υπάρχει κάποιος τρόπος η νίκη να ξεφύγει από αυτό το τέλμα ή αν αυτό που είδε τόσο κόσμο δηλαδή να είναι στο πλευρό του, του δίνει έτσι μεγαλύτερη δύναμη για τη συνέχεια. Μάλιστα. Και πριν περάσουμε να δούμε τη βαθμολογία όπως έχει διαμορφωθεί στον Βόρειο Όμιλο, μια τελευταία ερώτηση. Η νίκη την Κυριακή θα έχει, από ό,τι γνωρίζω, και τη συμπαράσταση των φιλάθλων, διότι οι οργανωμένοι πραγματοποιούν εκδρομή στις Σέρρες. Ναι, πραγματοποιούν εκδρομή. Εδώ παρατηρήθηκε ένα πρόβλημα, να το πούμε, ότι σχετικά με τη διάθεση των λεωφορείων στους οπαδούς της νίκης προσπαθεί αυτό να ξεπεραστεί, ώστε ολοένα και περισσότερο οπαδοί της νίκης να δώσουν το παρόν. Και είναι λίγο παράδοξο αυτό, γιατί οι οπαδοί της νίκης δεν έχουν δημιουργήσει προβλήματα. Από τότε που έχει ο Ανδρέας Πάτσης δεν έχει γίνει το παραμικρό επεισόδιο στο γήπεδο. Πάντως υπάρχει αισιοδοξία ότι θα ξεπεραστούν όλα τα προβλήματα και οι οπαδοί της νίκης θα δώσουν το παρόν στις Σέρρες. Έτσι κι αλλιώς και οργανωμένα να μην πάνε, να το πούμε έτσι, σίγουρα θα πάνε με γιοταχή. Η ημέρα θα λέγαμε προσφέρεται, είναι αργία ενώ και είναι και της αποκριάς. Οπότε υπάρχει πολλοί κόσμος που ενδιαφέρεται να πάει να δει το μάτς αυτό και νομίζω ότι είναι πολύ καλό να έχει ομάδα τη στήριξη των φιλάθλων της όπως τα είχε σε όλα τα μέχρι στιγμής τα παιχνίδια. Αρκεί βέβαια να είναι καλός ο καιρός, παρότι από ό,τι μαθαίνουμε από τη Μετεωρολογική Υπηρεσία. Δεν θα είναι καλός ο καιρός, έχεις δίκιο ευθύνη, θα έχει βροχές. Ωστόσο, νομίζω ότι αυτό δεν θα αποτρέψει στους οπαδούς της νίκης. Έχουν αποδείξει ότι με όλους τους καιρούς και με όλες τις συνθήκες έχουν παρακολουθήσει παιχνίδια ακόμα και στην Κρήτη, στη Ζάκυνθο, σε πάρα πολύ μακρινές, στην Αλεξανδρούπολη, έχουν πάει παντού και νομίζω ότι και στις Σέρρες θα είναι παρόντες. Ωραία. Να περάσουμε τώρα να δούμε πώς έχει διαμορφωθεί ο βαθμολογικός πίνακας στον Βόρειο Όμιλο της Football League μετά από 21 αγωνιστικές, όπου η Κέρκυρα είναι αυτή που διατηρεί το προβάδισμα από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος, θα λέγαμε, με 47 βαθμούς είναι στην πρώτη θέση. Στη δεύτερη θέση έχει περάσει η Νίκη με 41 βαθμούς και θα λέγαμε ότι ο στόχος της Νίκης σε πρώτη φάση είναι να παραμείνει τουλάχιστον στη δεύτερη θέση, να αποκτήσει μια διαφορά από τον τέταρτο της κατάταξης και αν μπορέσει να κάνει και το θαύμα, εάν στραβοπατήσει στα επόμενα παιχνίδια η Κέρκυρα, γιατί όχι να μην πλησιάσει ακόμα περισσότερο την κορυφή. Ο Γυναιακός με πορεία πρωταθλητισμού στον δεύτερο γύρο του πρωταθλήματος, με 7 νίκες σε 40 παιχνίδια, είναι τώρα στην τρίτη θέση με 40 βαθμούς και πιο κάτω είναι η ομάδα του Ηρακλή με 39. Αυτές είναι οι 4 πρώτες ομάδες του πρωταθλήματος και ακολουθούν η Αναγέννηση Καρδίτσας με 37, η οποία Καρδίτσα έχει ένα σχετικά βατό πρόγραμμα που μπορεί να το εκμεταλλευτεί και να πλασαριστεί στην τετράδα. Ο Εθνικός Γαζόν, όπως είπε και ο Βασίλης ο Κρίσιλας, με 32 βαθμούς παίζει τελευταίο χαρτί, μήπως και προλάβει τα play-off, γιατί είναι αρκετά πίσω. Η Ζάκυνθος είναι από τις ομάδες που είναι αδιάφορες, θα έλεγα βαθμολογικά. Έχει πετύχει το στόχο της παραμονής με 31 βαθμούς, είναι στην 7η θέση. Η ομάδα του Απόλλωνα της Καλαμαριάς ακολουθεί στην συνέχεια. Ο Τύρναβος είναι ένατος με 29 βαθμούς. Ο Πιερικός έχει πάει στους 23 και έκανε πολύ σημαντική νίκη σήμερα, όπως είπαμε, απέναντι στο Βατανιακό και πήρε αυτή τη βαθμολογική ανάσα που ήθελε. Σημαντικό παιχνίδι είναι το επόμενο, όπως είπαμε, Δόξα Δράμας με Καβάλα, είναι οι ομάδες που ακολουθούν στη βαθμολογία. Η Δόξα Δράμας έχει 18, η Καβάλα 17. Πρώτο τελευταίος ο Βατανιακός με 14 και ουραγός του πρωταθλήματος, η ομάδα των Γιαννιτσών με 12 βαθμούς, δεν προλαβαίνει να παραμείνει στην κατηγορία, αποχαιρετά την κατηγορία ο Εθνικός Γαζόρ. Αυτά λοιπόν και με το πρωτάθλημα της Football League του Βορείου Ομίλου. Να δούμε τώρα τι έχουμε μπροστά μας στο τριήμερο όσον αφορά το πρωτάθλημα πάντα της Football League, αλλά στο Νότιο Όμιλο, εδώ που μετέχει ο Ολυμπιακός Βόλου, και υπάρχουν και εδώ πάρα πολύ ενδιαφέρουσες αναμετρήσεις που ξεκινούν από σήμερα και θα ολοκληρωθεί αυτό το πρωτάθλημα, αυτή η αγωνιστική, την καθαρά Δευτέρα 3 Μαρτίου. Αν είμαστε έτοιμοι να δούμε την κάρτα με την αγωνιστική,
όπου σήμερα αυτή την ώρα που μιλάμε παίζει Γλυφάδα με την ομάδα του Αστέρα Μαγούλας, ενώ το Σάββατο έχουμε 2 αναμετρήσεις. Ο Πανηλιακός θα παίξει με τον Ηρακλή Ψαχνών, είναι ένα ντέρμπι για αυτή την αγωνιστική, όπως ντέρμπι είναι και το Παναχαϊκή Φωστήρας, θα παίξουν σε 7 το απόγευμα. Η Παναχαϊκή τελικά που θα παίξει κανονικά στο παιχνίδι αυτό. Πήρε πίσω την απόφαση ο Αλέξης Οκούγιας που έλεγε ότι θα αποσύρει την ομάδα του πρωτάθλημα και θα μπει η ΕΠΑΕ σε καθάριση. Η Παναχαϊκή μετέχει κανονικά, συνεχίζει το πρωτάθλημα και παίζει με το Φωστήρα. Την Κυριακή, πέρα από το παιχνίδι του Ολυμπιακού Βόλου με τον Πανηγιάλιο, θα έχουμε και την αναμέτρηση του Βίζαντα Μεγάρων με την Καλιθέα. Ενώ την καθαρά Δευτέρα στις 3 το μεσημέρι έχουμε επίσης 2 παιχνίδια. Αχαρναϊκός Χανιά, με τα Χανιά να θέλουν πάση θυσία την νίκη για να παραμείνουν στη δεύτερη θέση, και η Επισκοπή που θέλει και αυτή τη νίκη απέναντι στο Φωκικό για να πλασαριστεί, αν είναι δυνατόν, στις θέσεις της τετράδας. Είδαμε λοιπόν και πώς έχει η αγωνιστική αυτή που έρχεται. Όπως είπαμε, ο Ολυμπιακός Βόλου την Κυριακή θα αντιμετωπίσει εντός έδρας την ομάδα του Πανηγιάλιου. Στο πρώτο παιχνίδι, μάλλον στο παιχνίδι του πρώτου γύρου, ο Ολυμπιακός Βόλου είχε φύγει νικητής από το Αίγιο, όταν και είχε επιβληθεί με 1-0 χάρη σε ένα γκολ που είχε πετύχει ο Μάριο Γκούρμα. Να δούμε λοιπόν το βίντεο από εκείνο το παιχνίδι. Βλέπουμε εδώ την έναρξη του αγώνα, όπου οι δύο ομάδες είναι παραταγμένες στον αγωνιστικό χώρο. Αρκετός κόσμος στην κερκίδα. Θυμόμαστε όλοι εκείνο το παιχνίδι διεξήχθη κάτω από άσχημες καιρικές συνθήκες, καθώς είχε προηγηθεί καταρρακτώδης βροχή και ήταν βαρύς ο αγωνιστικός χώρος. Ο Ολυμπιακός που κατάφερε πολύ νωρίς, στο 10ο μόλις λεπτό, να κερδίσει ένα πέναλτι, όταν μέσα στην περιοχή μπήκε ο Δινόπαπας, ανατράπηκε από τον Ανδρούτσο, τον τερματοφύλακα της ομάδος του Πανηγιάλιου, και κέρδισε αυτό το πέναλτι η ομάδα του Ολυμπιακού. Πολύ νωρίς, με τη συμπλήρωση 10 λεπτών στο παιχνίδι, βλέπουμε ξανά τη φάση πώς τον Δινόπαπας τσιμπάει την μπάλα, βγαίνει ο Ανδρούτσος, τον ανατρέπει και ο Ολυμπιακός κερδίζει το πέναλτι πολύ νωρίς, και θα δοθεί η δυνατότητα στους ερυθρόλευκους να πετύχουν τον γκολ και να πάρουν την νίκη. Βέβαια, ο Ολυμπιακός δεν θα ευστοχίσει το πέναλτι, διότι ο Κώστας ο καπετάνος θα πάρει φόρο να το εκτελέσει, θα σημαδέψει την αριστερή γωνία του Ανδρούτσου. Θα δούμε όμως τον τερματοφύλακα του Πανηγιαλίου να πέφτει στη σωστή γωνία, να αποκρούει την μπάλα. Ο Κατσίκης θα κάνει την παράλληλη σέντρα και από κοντά εξ επαφής ο Γκούρμα θα πετύχει τον γκολ και θα δώσει το προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Με αυτό το γκολ του Μάριο Γκούρμα, ο Ολυμπιακός θα πάρει την νίκη. Είναι το γκολ που κρίνει το παιχνίδι από πολύ νωρίς. Στη συνέχεια δεν υπήρξαν ιδιαίτερα φάσεις και από τις δύο ομάδες. Ο Ολυμπιακός προσπάθησε κυρίως με πολύ καλή ανασταλτική λειτουργία να κρατήσει εκείνο το αποτέλεσμα. Δεν κινδύνεψε ιδιαίτερα από τον Πανηγιάλιο, αλλά από την πλευρά του Ολυμπιακός και αυτός δεν είχε τις κλασικές ευκαιρίες να πετύχει ένα δεύτερο γκολ. Εδώ βλέπουμε την παλιά που θα γίνει από τον Δινόπαπα μέσα στην περιοχή για τον καπετάνο, βγαίνει παλιά. Είναι χλιαρό το σουτ, θα μπλοκάρει ο Ανδρούτσος και θα μείνει αυτό το 1-0. Ενώ στο δεύτερο ημίχρονο ο Πανηγιάλιος θα έχει κάποιες μικροευκαιρίες για να φτάσει στην ισοφάριση, χωρίς όμως να καταφέρει να απειλήσει την ομάδα του Ολυμπιακού. Βλέπουμε αυτό το κόρνερ που εκτελούν οι γηπεδούχοι, η μπάλα θα περάσει από όλους, θα καταλήξει στην αγκαλιά του Γκίτκου, δεν θα ενισχύσει ο τερματοφύλακας του Ολυμπιακού, και πλησιάζουμε προς το τέλος του αγώνα. Οι οπαδοί του Πανηγιάλιου στην κερκίδα συνεχίζουν να επιφημούν και να σμπρώχνουν την ομάδα τους για την ισοφάριση, που δεν θα έρθει όμως ποτέ, καθώς στα τελευταία λεπτά δύο μικροευκαιρίες που είχε η ομάδα του Πανηγιάλιου δεν κατάφερε να τις εκμεταλλευτεί, μια και ο Γκίτκος ήταν σε καλή θέση και στις δύο περιπτώσεις και αποσώβησε τον κίνδυνο. Εδώ η μπάλια του Φλίγκου, σέντρα σουτ, σε κόρνερ θα βγάλει την μπάλα ο Γκίτκος και θα παραμείνει αυτό το 0-1. Από εκείνο το παιχνίδι και μετά ο Ολυμπιακός έκανε πορεία πρωταθλητισμού και κατάφερε να φτάσει και να φύγει βαθμούς πάρα πολλούς από τις υπόλοιπες ομάδες που τον διώκουν. Πριν να περάσουμε τώρα στο ρεπορτάζ του Ολυμπιακού, να δούμε πώς προετοιμάζεται η ομάδα για το παιχνίδι της Κυριακής. Καταρχήν, είναι τελείως διαφορετικό παιχνίδι αυτό που θα διεξαχθεί την Κυριακή στο ΕΑΚ. Ο Ολυμπιακός δεν έχει πάρα πολλά προβλήματα σε σχέση με άλλα παιχνίδια.
Σίγουρα είναι σημαντική η απουσία του Στάθη Ρόκα, ενός ποδοσφαιριστή, ο οποίος είναι βαρόμετρο στη μεσαία γραμμή του Ολυμπιακού. Ο Στάθης ο Ρόκας αποβλήθηκε στο παιχνίδι της περασμένης αγωνιστικής με τον Πανηλιακό στον Πύργο, με δεύτερη κίτρινη κάρτα μετά το τέλος του αγώνα και θα απουσιάσει από αυτό το μάτς. Ενώ όπως όλα δείχνουν, θα απουσιάσει και ο Χρήστος Μελίσης, ο οποίος δεν προπονήθηκε ούτε σήμερα Παρασκευή. Εξαιτίας κάποιου οικογενειακού προβλήματος χρειάστηκε να μεταβεί στην ιδιαίτερη πατρίδα του, την Έδεσα, και δεν προπονήθηκε ούτε σήμερα, οπότε το πιθανότερο είναι να είναι εκτός αποστολής. Άρα λοιπόν εκεί βλέπουμε να επιστρέφει στο κέντρο της άμυνας ο Θανάσης Κοστούλας, ένας πολύ έμπειρος ποδοσφαιριστής, όπου όποτε το χρειάζεται η ομάδα δίνει το παρόν και βοηθάει τον Ολυμπιακό. Επίσης, θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν και δύο επιστροφές στον Ολυμπιακό σε σχέση με το προηγούμενο παιχνίδι με τον Πανηλιακό στον Πύργο. Μια και ο Ιβάν Καρίλ, ο Ισπανός μέσος, ο οποίος ταλαιπωρούνταν τις προηγούμενες μέρες από πρόβλημα στον προσαγωγό, το ξεπέρασε και είναι στη διάθεση του Μανουέλ Ρόκα. Επίσης, επιστρέφει και ο Αλέξανδρος Νικολιάς, ένας πάρα πολύ καλός νεαρός μέσο-επιθετικός, ο οποίος ήταν και αυτός τραυματίας, πάνω στο δικέφαλο, το ξεπέρασε και θα είναι και αυτός στη διάθεση της τεχνικής ηγεσίας. Η ομάδα από εκεί και πέρα δεν έχει άλλα προβλήματα. Πιστεύει ότι θα επιστρέψει στις επιτυχίες μετά από μία εκτός έδρας αποτυχία την περασμένη Κυριακή στον Πύργο. Σίγουρα όμως στο ποδόσφαιρο υπάρχουν νίκες, υπάρχουν και ήττες. Ο Ολυμπιακός αφήνει πίσω αυτό το παιχνίδι και με τις συμπαράσταση του κόσμου θέλει να κερδίσει την ομάδα του Πανεγιάλιου. Ένας Πανεγιάλιος ο οποίος τα πάει πάρα πολύ καλά και είναι μέσα στην τετράδα των play-off. Θα του ευθύνει να πω κάτι τώρα, γιατί επειδή ακούμε ότι ο Πανεγιάλιος θα έρθει με πολλές απουσίες στο παιχνίδι αυτό, να πούμε ότι δεν θα είναι ένα εύκολο παιχνίδι. Γιατί παρότι τις απουσίες του Πανεγιάλιου είδαμε ότι, αν δεν κάνω λάθος, έχει κάνει μια πολύ καλή πορεία στο δεύτερο γύρο. Έτσι, δεν είναι μια πολύ δυνατή ομάδα. Πώς βλέπεις αυτό το παιχνίδι, δηλαδή, πιστεύεις ο Ολυμπιακός υπάρχει περίπτωση να υποτιμήσει τον Πανεγιάλιο με αυτές τις απουσίες? Όχι, δεν νομίζω. Καταρχήν υπάρχει βαθμολογικό κίνητρο και για τις δύο ομάδες, τόσο για τον Πανεγιάλιο όσο για τον Ολυμπιακό Βόλο. Το βαθμολογικό κίνητρο για τον Πανεγιάλιο είναι ότι θέλει να μπει στα play-off, είναι στην τετράδα, θέλει να διατηρηθεί εκεί. Έχει ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα, γιατί μετά το μάτς με τον Ολυμπιακό Βόλου ο Πανεγιάλιος παίζει δύο παιχνίδια, επίσης ντέρμπι. Βέβαια είναι παιχνίδια έδρας και μπορεί να τα πάρει με τον Πανηλιακό και τον Ηρακλή Ψαχνών. Στη συνέχεια θα παίξει τον Ταύρο με τον Φωστήρα και θα κλείσει με την Επισκοπή στο Αίγυο. Άρα βλέπουμε ότι θα αντιμετωπίσει, αρχίζει μέσα στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, 5 ομάδες που διεκδικούν είσοδο στα play-off, με τον Ολυμπιακό ήδη να είναι στα play-off. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι δύσκολο παιχνίδι. Αλλά από την άλλη πλευρά και ο Ολυμπιακός Βόλου δεν είναι, όπως είπα, βαθμολογικά αδιάφορος και σε καμιά περίπτωση δεν θα παρουσιαστεί νοχελικός απέναντι σε μια ομάδα όπως είπαμε, που είναι πολύ επικίνδυνη. Μια και ο Ολυμπιακός θέλει να αυξήσει όσο το δυνατόν περισσότερο τη διαφορά από την τέταρτη θέση για να μπει με μεγαλύτερο βαθμολογικό πλεονέκτημα στα play-off. Αυτή τη στιγμή, αν τελείωνε το πρωτάθλημα, ο Ολυμπιακός, έχοντας μια διαφορά 13 βαθμών από τον Πανεγιάλιο, που είναι τέταρτος, θα έμπαινε με 6 βαθμούς στα play-off. Θέλει λοιπόν να κερδίσει την Κυριακή, να πάει τη διαφορά στους 16, να κερδίσει ένα επιπλέον πόντο για τα play-off και αν είναι δυνατόν να αυξήσει τη διαφορά στα επόμενα παιχνίδια, να κάνει ένα νικηφόρο σερί δηλαδή στα μάτς που ακολουθούν, για να πάει τη διαφορά, γιατί όχι στους 8 και μπορεί με προποθέσεις και στους 9 βαθμούς αν έχει ένα νικηφόρο σερί. Ευθύμη, θεωρείς ότι είναι εφικτό αυτό? Αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός έχει εξασφαλίσει την πρώτη θέση στον νότιο όμιλο της Football League. Όπως είπες, θα μπει αυτή τη στιγμή, αν τελειώνει το πρωτάθλημα, θα έμπαινε με 6 βαθμούς στα play-off. Θεωρείς ότι μέχρι πού μπορεί να φτάσει τη διαφορά, μπορείτε να αυξήσει περισσότερο? Εγώ πιστεύω, Γιώργο, ότι ο Ολυμπιακός, εάν κερδίσει το παιχνίδι με τον Πανεγιάλιο και έχοντας στη συνέχεια 4 παιχνίδια, να τα πω κατά σειρά ποια είναι αυτά, θα πάει να παίξει τον Ταύρο με το Φωστήρα, θα υποδεχθεί την Επισκοπή στο ΕΑΚ και έχει 2 συνεχόμενα εκτός έδρας παιχνίδια με ομάδες που είναι αδιάφορες, τον Αχαρναϊκό και τον Βίζαντα. Πιστεύω ότι κομβικό παιχνίδι, όπως είπα, είναι τόσο το παιχνίδι με τον Πανεγιάλιο την Κυριακή, όσο βέβαια και το παιχνίδι με τον Φωστήρα, μια ομάδα που και αυτή διεκδικεί να μπει στα play-off. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός, αν κερδίσει λοιπόν τον Πανεγιάλιο, το συν 18 από την θέση το πετύχει στα υπόλοιπα παιχνίδια. Εάν το πιστέψουν οι παίχτες, γιατί κάναν σερί με 10 συνεχόμενες νίκες, γιατί να μην κάνουν και 5 συνεχόμενες. Αν λοιπόν κάνουν αυτές τις νίκες, πιστεύω ότι μπορεί να φτάσει και 22. Αλλά παιχνίδι με παιχνίδι να το δουν οι παίχτες του Ολυμπιακού.
αρχικά να πάνε στο συν 16 την Κυριακή, στη συνέχεια, αν μπορούν στο συν 18 να το προσεγγίσουν τις επόμενες αγωνιστικές και γιατί όχι, αν έχουν αυτό το σερί που είπα, να πάνε και στο συν 22. Δηλαδή, ο καλός Ολυμπιακός μπορεί να πετύχει και το απόλυτο. Βεβαίως. Το έδειξε, νομίζω, με πολύ δύσκολα παιχνίδια όπου έκανε 10 σερί νίκες. Υπάρχει μια αγωνιστική κάμψη, μια κοιλιά στην ομάδα, θα έλεγα, μετά το παιχνίδι κυπέλλου με τον Παναθηναϊκό, όπου ο Ολυμπιακός έσπασε εκείνο το σερί στην Άμφισσα, όπως θυμόμαστε, με την ισοπαλία το 2-2. Από το παιχνίδι της Άμφισσας μέχρι και το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό στον Πύργο, ο Ολυμπιακός από 4 παιχνίδια στο πρωτάθλημα έχει μόλις μία νίκη και 2 ισοπαλίες και μία ήττα. Αυτή λοιπόν την αγωνιστική κοιλιά πρέπει να την ξεπεράσει. Πρέπει να βρεθεί ένας ρυθμός και πάλι αγωνιστικός, έτσι ώστε ο Ολυμπιακός να κάνει ένα φινάλε πολύ δυνατό και να μπει στα play-off με το μέγιστο βαθμολογικό πλεονέκτημα. Θεωρείς ότι με αυτή την κοιλιά που έκανε ο Ολυμπιακός διαταράχθηκε κάπως το καλό κλίμα στην ομάδα? Δεν θα έλεγα ότι διαταράχθηκε το κλίμα. Σίγουρα η ψυχολογία παίζει ρόλο. Θέλει ο Ολυμπιακός να κάνει μια νίκη την Κυριακή και για να ανεβάσει την ψυχολογία του. Και νομίζω ότι με τη συμπαράσταση του κόσμου, που θα είναι πιστεύω πολύ στην Κυριακή στο ΕΑΚ, πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός θα τα καταφέρει. Και όπως είπε και ο Βασίλης, έχει απουσίες ο Πανεγιάλιος και νομίζω ότι οι απουσίες του Πανεγιάλιου είναι σημαντικές. Διότι ο Ουρτάδο που δεν παίζει, ο Μπούνας, ο Ανδρούτης ο τερματοφύλακας ο βασικός, αυτοί οι τρεις ξεκίνησαν ως βασικοί στο παιχνίδι με την Παναχαϊκή και δεν θα αγωνιστούν. Επίσης και ο Σταμόνιος που έχει αλλαγή και αυτός δεν παίζει. Συν το γεγονός ότι δεν θα αγωνιστούν και ο Κατσικοκέρης με τον Λαζανάδη, πολύ καλή επιθετική, που δεν αγωνίστηκαν με την Παναχαϊκή, δεν θα αγωνιστούν ούτε και με τον Ολυμπιακό Βόλιο στο παιχνίδι της Κυριακής. Μετά λοιπόν και από το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού, να πω βέβαια ότι η προετοιμασία ολοκληρώνεται αύριο Σάββατο το πρωί με μια προπόνηση στο βοηθητικό του ΕΑΚ. Στη συνέχεια ο Μανώλη Ρόκα θα ανακοινώσει την αποστολή, η οποία θα αποσύρει στο ξενοδοχείο εν ώψη της αναμέτρησης Κυριακής. Να δούμε λοιπόν πώς έχει διαμορφωθεί και η βαθμολογία στον νότιο όμιλο της Football League πριν περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Ολυμπιακός Βόλου είναι πρώτος με 49 βαθμούς. Δεν τη χάνει την πρωτιά. Ό,τι και να γίνει, ο Ολυμπιακός θα τερματίσει στην πρώτη θέση. Το θέμα είναι ποια θα είναι η διαφορά του από τον τέταρτο. Ο Λαχρής Ψαχνών είναι δεύτερος με 37, όσους βαθμούς έχουν και τα Χανιά. Στην τέταρτη θέση είναι ο Πανεγιάλιος με 36, ο Φωστήρας που κι αυτός κάνει πορεία πρωταθλητισμού στον δεύτερο γύρο έχει φτάσει στους 33 βαθμούς. Αν δεν κάνω λάθος, έχει 5 συνεχόμενες νίκες εντός έδρας ο Φωστήρας. Η Επισκοπή είναι στην 7η θέση με 30 βαθμούς, όσο και η Καλιθέα. Και η Καλιθέα πιστεύω με το πρόγραμμα που έχει είναι μια ομάδα που μπορεί να μπει στα play-off. Ο Πανηλιακός με την νίκη που έκανε επί του Ολυμπιακού Βόλου με 29 βαθμούς δίνει και αυτό στην μάχη μήπως και προλάβει τα play-off. Ο Αχραναϊκός το στόχο που είχε της παραμονής τον πέτυχε, έχει 29 βαθμούς. 27 είναι ο Φωκικός, 20 βαθμούς έχει η ομάδα του Αστέρα Μαγούλας, που θα πρέπει να κυνηγά πλέον τον Φωκικό για να παραμείνει στην κατηγορία. Δύσκολη αποστολή όμως για την ομάδα της Μαγούλας. Και στις τελευταίες θέσεις η Γλυφάδα με 9 και ο Βίζας με 8 είναι οι ομάδες που δεν προλαβαίνουν να παραμείνουν στην κατηγορία και θα αποχαιρετήσουν την Football League. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, και μετά τη βαθμολογία του Νοτιού Ομίλου, να πάμε να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε να συζητήσουμε για το πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας, για τον Ρίγα Φεραίο που αύριο Σάββατο δίνει ένα πολύ δυνατό και πολύ δύσκολο παιχνίδι με αντίπαλο την Άωσα στο Βελεστίνο, αλλά υπάρχει και τελικός κυπέλλου ΕΠΣ, εκεί όπου θα γίνει η μεγάλη μάχη ανάμεσα στον Πύρασο και στο Θησέα για την κατάκτηση του τροπαίου. Να πούμε λοιπόν για το παιχνίδι με τον Ρίγα Φεραίο ότι παίζει στην κυριολεξία ένα τελικό ο Ρίγας. Ο Γιώργος Οπέγιος θα μας πει λοιπόν πώς έχει η κατάσταση στο Ρίγα μία ακριβώς ημέρα πριν το παιχνίδι, εκεί όπου η ομάδα, όπως είπα, θέλει μόνο το τρίποντο. Ναι, Ευθύμη, θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε ως πραγματικά τελικό τον αγώνα αυτό του Ρίγα Φεραίου με την Νάωσα στο στάδιο του Βελεστίνου. Είναι καθοριστική σημασία και για τις δύο ομάδες. Θα μπορούσαμε να το πούμε πραγματικά ζωής ή θανάτου. Αυτό τουλάχιστον δείχνει ο βαθμολογικός πίνακας, με τον Ρίγα Φεραίο να βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην 8η θέση, να είναι πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού με 21 βαθμούς, ενώ η Νάωσα είναι ένατη, κάτω από τη ζώνη του υποβιβασμού με 20 βαθμούς. Στο Ρίγα φυσικά ποντάρουν πολύ και στην παρουσία του κόσμου στο παιχνίδι αυτό. Θεωρούν ότι ο κόσμος με τις εκδηλώσεις του μπορεί να βοηθήσει τους κιανόλευκους που δίνουν μια τιτάνια μάχη για να κρατηθούν στην κατηγορία, να φτάσουν στο νικηφόρο αποτέλεσμα.
Από εκεί πέρα ο Ρήγας θα έχει και απουσίες, και μάλιστα σημαντικές απουσίες. Ένας θα είναι ο Χρήστος Παθής, ένας ποδοσφαιριστής που δεν έχει χάσει λεπτό μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Συμπλήρωσε 4 κίτρινες κάρτες στο προηγούμενο παιχνίδι με τη Χαλκίδα και έτσι τιμωρείται με ποινή αποκλεισμού μιας αγωνιστικής. Τιμωρημένος είναι και ο Γιώργος Χατζής, που αποβλήθηκε με 2 κίτρινες κάρτες στο προηγούμενο παιχνίδι. Ενώ θα απουσιάσει και ο νεαρός ο Δημήτρης ο Γάρος, που έχει σπάσει τον καρπό του και θα βγάλει τον γύψο σε μια εβδομάδα περίπου. Στον αντίποδα επιστρέφουν 4 ποδοσφαιριστές που για διαφόρους λόγους δεν είχαν ταξιδέψει στην Χαλκίδα. Είναι ο Θανάσης ο Μπλέτσας, ο Γιώργος ο Μιχολίτσης, που ήταν τιμωρημένος, ο Γιώργος ο Αλεξίου και ο Δημήτρης Χατζιαθανασίου. Οι δύο τελευταίοι αποθεραπεύτηκαν. Μάλιστα, ο Χατζιαθανασίου επιστρέφει στην ενεργό δράση μετά από έναν ολόκληρο γύρο, αφού είχε τραυματιστεί πριν το παιχνίδι του πρώτου γύρου με την Νάουσα. Ο Λάκης Μπακάλης έχει ζητήσει από τους παίχτες του να είναι συγκεντρωμένοι και στα 90 λεπτά του αγώνα, να παίξουν δυνατά και με πάθος, και πιστεύει ότι όποιοι και αν χρησιμοποιηθούν θα ανταποκριθούν στις απαιτήσεις του αγώνα. Τέλος, να πούμε άλλη μια είδηση για το Ρήγα, ότι η Πειθαρχική Επιτροπή της ΕΠΟ μάλλον εξάντλησε όλη της την αυστηρότητα για μερικά μπουκάλια που έπεσαν στο παιχνίδι με τη Λαμία. Τον τιμώρησε με πρόστιμο 500 ευρώ, αρκετά βαρύ για ερασιτεχνική ομάδα. Μάλιστα. Να πάμε να κάνουμε το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε λίγο. Ο Γιώργος Αλεξίου και ο Δημήτρης Χατζιαθανασίου, οι δύο τελευταίοι αποθεραπεύτηκαν. Μάλιστα, ο Χατζιαθανασίου επιστρέφει στην ενεργό δράση μετά από έναν ολόκληρο γύρο. Νάουσα. Βλέπει τα κάρτα και έχει ζητήσει από τους παίκτες να είναι συγκεντρωμένοι και στα 90 λεπτά του αγώνα, να παίξουν δυνατά. Όποιοι και αν χρησιμοποιηθούν θα ανταποκριθούν στις απαιτήσεις του αγώνα. Τέλος, να πούμε άλλη μια για το Ρήγα, ότι η ΕΠΟ μάλλον εξάντλησε όλη της την αυστηρότητα για μερικά μπουκάλια που έπεσαν στο παιχνίδι με τη Λαμία. Το τιμώρησε. Να πάμε να κάνουμε το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Ο Γιώργος Αλεξίου και ο Δημήτρης Χατζιαθανασίου. Μετά από ένα ολόκληρο γύρο. Εγώ. Πάμε. Μετά λοιπόν το διαφημιστικό διάλειμμα, να δώσουμε συνέχεια στην εκπομπή με κύπελο ΕΠΣΤ, όπου αύριο στις 3 το απόγευμα στο Πανθεσσαλικό Στάδιο είναι η γιορτή του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου. Η ομάδα του Πειράσου θα παίξει με τον Θησέα Αγριάς στον τελικό του κυπέλου της ΕΠΣΤ, με στόχο τις δύο ομάδες να διεκδικούν το τρόπαιο. Για το παιχνίδι αυτό λοιπόν μας ενημερώσει ο Γιώργος Πέγιος, ο οποίος έχει το ρεπορτάζ πώς ολοκλήρωσε την προετοιμασία του σε δύο μονομάχη εν ώψη της Αφγανής αναμέτρησης. Μεγάλο παιχνίδι λοιπόν έχουμε αύριο στο Πανθεσσαλικό Στάδιο στις 3 η ώρα το μεσημέρι. Ο Πύρος και ο Θησέα θα τεθούν αντιμέτωποι διεκδικώντας το κύπελο της ΕΠΣΤ, ένα βαρύτιμο τρόπαιο. Φυσικά το μάτσο αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον, αφού και οι δύο ομάδες διψούν για την κατάκτηση του κυπέλου. Μάλιστα, όποια το πετύχει θα το κάνει για τρίτη φορά στην ιστορία της. Ο Πύρος είχε καταφέρει το 2010 και πέρσι, όταν είχε